Είναι η Δημοτική Σύμβουλη της Πολιτικής Αυτοδιοίκησης της Εθνικής Δήλωσης. Είναι η πρόσωπη του Συλλόγου. Αγαπητοί Υπουργιανοί, φίλες και φίλοι του Συλλόγου μας. Σας ευχαριστούμε όλους από ψυχής για την τιμή που μας κάνει να παραβρεθείτε στην απόψινή μας εκδήλωση, γιατί με την παρουσία σας μας δίνετε κουράγιο να συνεχίσουμε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που ξεκινήσαμε πριν 4 χρόνια. Μια προσπάθεια που μόνο εύκολη δεν είναι, αφού τον πύχη τον βάλαμε πολύ ψηλά, για να μπορέσουμε να αναδείξουμε το χωριό μας και τις ομορφιές του. Για φέτος ζητάμε τη στήριξή σας στις εκδηλώσεις του συλλόγου μας. Το χωριό μας έχει την δική του πλέον στο σελίδα polyneri.gr, όπου μπορείτε να ενημερωθείτε για τις εκδηλώσεις όλων των συλλόγων του χωριού μας και τα τελευταία νέα από το χωριό μας. Από πέρυσι καθιερώσαμε την πεζοπορία στα χρόνια των προγόνων μας, από την πρόγραμμα στο χωριό, από την παλιό μονοπάτι που οι γονείς μας και οι πατρίδες μας επικοινωνούσαν με τον έξω κόσμο. Φέτος σας περιμένουμε όπως κάθε χρόνο τον τελευταίο Σαββατοκύριακο του Μαΐου. Στις 27 Δευτέρα του 2011, σε συνεργασία με τον Σύλλογο των Γεωργικών Μόνου, θα χώσουν την καθιερωμένη πίτα στο χωριό για αυτούς που φυλάνε θερμοφύλες, δηλαδή τους μόνιμους κατοίκους του χωριού μας. Για τον Σύλλογό μας εκτελεί μια συνάντηση με εκπροσώπους της νεολαίας του χωριού μας για προγραμματισμό και υλοποίηση νέων εκδηλώσεων που θα αφορούν στην νεολαία. Η τελική ενημέρωση για την ημερομηνία της συνάντησης θα γίνει μέσω της ιστοσελίδας του χωριού μας polyneri.gr. Όλες οι προηγούμενες εκδηλώσεις του Συλλόγου των χωριών μας, πρωτάθλημα Ελληνοτής, αντάμωμα, λαϊκή βαριά, θεατρική βαριά κλπ. Θα συνεχιστούν κανονικά. Για όλα αυτά που ανέφερα, για να γίνουν πράξη χρειάζεται κάποιοι να διαθέσουν χρόνο και κόπο. Και όλους αυτούς θέλω να τους συγχαρώ και να τους ευχαριστήσω για την μεγάλη βοήθεια που προσέφεραν σε όλες τις εκδηλώσεις. Επίσης να ευχαριστήσω και τους γονείς που τα παιδιά τους πλησιώνουν το χωριστικό μας, τα ίδια τα παιδιά, καθώς και το διδάσκαλο και φίλο του χωριού μας, το Θανάσιο Παπαγεωργίου. Καταρχήν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την ευγενική πρόσκληση που μου κάνατε να παρευρεθώ στη σημερινή εκδήλωση. Δεύτερον, θέλω να συγχαρώ τον σύλλογό σας για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει να κρατήσει τα ήθη και τα έθιμα του τόπου σας. Τρίτον, θέλω να πω ότι έχω μείνει έκπληκτος με το χωριό σας, με τα φυσικά κάλλη τα οποία διαθέτει, και θέλω να σας διαβεβαιώσω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο ότι θα είμαι δίπλα σας, θα είμαι παρόν και εγώ και ο Δήμος στην προσπάθεια την οποία κάνετε να κρατήσετε ζωντανό το χωριό σας. Επειδή ξέρω τις αγωνίες που έχουν οι σύλλογοι στην παρούσα φάση λόγω της οικονομικής συγκυρίας, της δύσκολης οικονομικής συγκυρίας, και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι με τη σύνταξη του προϋπολογισμού που θα κάνει ο Δήμος μέχρι τις 31 Μαρτίου θα εισηγηθώ να χρηματοδοτήσει με ένα σεβαστό ποσό το σύλλογό σας για να κρατήσει ζωντανό το χωριό σας και την προσπάθεια την οποία κάνετε μέσω αυτών των παιδιών. Συγχαρητήρια στο σύλλογό σας. Να είστε πάντα καλά, να έχετε υγεία. Καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά παρευρίσκομαι και εγώ ως εκπρόσωπος της κοινότητας Πολυνερίων στην απόψινή γιορτή του συλλόγου μας, του Συλλόγου Πολυνεριτών Τρικάλων, και σας καλωσορίζω, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, εκπρόσωποι συλλόγων, κοινοτήτων, αγαπητοί συγχωριανοί, αγαπητοί φίλοι. Ο σύλλογος αυτός εδώ και ο σύλλογος του Βόλου και των Αθηνών, οι τρεις αυτοί σύλλογοι προσπαθούν να διατηρήσουν
ζωντανές τις παραδόσεις μας, τα έθιμα του χωριού μας, την πολιτιστική μας κληρονομιά. Και τα καταφέρνουν με μεγάλη βέβαια προσπάθεια, αλλά με ένα αποτέλεσμα το οποίο πρέπει να σας πω το ζηλεύουν πλήθος άλλων συλλόγων και συνειδητοποιητών. Η κοινότητα είναι δίπλα στους συλλόγους μας, δίπλα σε αυτό το σύλλογο και θα καταβάλει κάθε προσπάθεια για να επιτύχουν οι σύλλογοι το έργο τους. Τους θέλουμε όπως και εμείς, σας θέλουμε και εμείς όλους δίπλα μας για να πραγματοποιηθεί και το δικό μας έργο που αναλάβαμε με την ψήφο τη δική σας, για την οποία με την ευκαιρία σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου. Σας υπόσχομαι ότι εγώ και οι συνεργάτες μου θα υπερασπιστούμε και θα αγωνιστούμε με πάθος και αγάπη για την επίλευση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει το χωριό μας. Θα προσπαθήσουμε το χωριό αυτό να το κρατήσουμε ζωντανό. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε ό,τι μπορούμε για να διάγουν βίο με όλα τα απαραίτητα αγαθά που τους ταιριάζουν στους μόνιμους κατοίκους του χωριού μας. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε σήμερα εδώ και να μην ξεχνάτε ποτέ ότι ουδέν γλυκύτερο της πατρίδος. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή δουλειά σε όλους. Όποιος το υποχωρεί, έχει 50 ευρώ ώρα του σύλλογου. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί πολυμερίτες, δεν θα σας πω πολλά, γιατί μιλήσατε και απλά θέλω να σας μεταφέρω για άλλη μια φορά τη χαρά και τον ενθουσιασμό των παιδιών για αυτό το απάγωμα. Εμείς από την πλευρά μας, έχοντας σαν δεδομένη την αγάπη αυτή των παιδιών για τους παραδοσιακούς μας χορούς και με τη σκέψη ότι ο παραδοσιακός μας χορός στο Πολυνέρι ζει και βασιλεύει, βρισκόμαστε κοντά σας, ενώπιόν σας, για να σας μεταφέρουμε ένα μικρό δείγμα της προσπάθειας που κάνουμε στο Πολυνέρι να διατηρήσουμε ζωντανά τα ήθη και έθιμα του τόπου μας. Πρωταγωνιστές τα ίδια τα παιδιά, που θα σας πω πάλι για άλλη μια φορά ότι είναι όλα παιδιά του Δημοτικού και φυσικά ερασιτέχνες. Γι' αυτό το μόνος αρμόνης ανταμοιβή είναι το δικό σας ζεστό χειροκρότημα. Ας τα χειροκροτήσουμε και να ξεκινήσουμε τις πικρογράφες των Αθώων. Προς τις πικρογράφες των Αθώων γύρα να αποκοιμηθώ. Χωρί για να πάρω, χωρί